Σας καλωσορίζουμε στα Παραμυθιώτικα 2012 που πραγματοποιούνται για πρώτη φορά στην πόλη μας. Ως πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι από τις ελάχιστες φορές που ο Σύλλογος μας αναλαμβάνει τη διοργάνωση μιας τέτοιας εκδήλωσης. Αξίζει να αναφερθεί ότι στο παρελθόν η Παραμυθιά υπήρξε σημαντικό εμπορικό και οικονομικό κέντρο, όχι μόνο της Θεσπρωτείας, αλλά και της ευρύτερης περιοχής της Υπήρου. Εμείς μέσα από τα Παραμυθιώτικα προσπαθούμε να προβάλλουμε την πόλη μας, συνδυάζοντας το παρελθόν και το παρόν, μέσω των εκθέσεων. Στόχος μας αποτελεί η ενίσχυση της τοπικής αγοράς, η οποία λόγω της οικονομικής κρίσης έχει περιοριστεί αρκετά. Σε αυτό το εγχείρημα κοντά μας είναι από τη μία πλευρά ο Δήμος Σουλείου, το Επιμελητήριο Θεσπρωτείας και ο Οργανισμός Λιμένος Ιγουμενίτσας, οι οποίοι μας στήριξαν οικονομικά. Και από την άλλη πλευρά οι εκθέτες, οι οποίοι άλλοι με τα προϊόντα τους, άλλοι με τα αυτοκίνητα και τις μοτοσυκλέτες τους και άλλοι με τις φωτογραφίες τους έκαναν πραγματικότητα στην παρούσα εκδήλωση. Προσδοκούμε τα Παραμυθιώτικα να γίνουν θεσμός και η τοπική αγορά να ωφεληθεί από την εκδήλωση. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, τους εκθέτες και όλους εσάς που μας τιμήσατε και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Επίσης, την εκδήλωσή μας χαιρετίζει ο πρόεδρος της Πολιτιστικής Ένωσης Παραμυθιωτών Αθήνας, Βαγγέλης Νάξος. Ευχαριστούμε για τη μεγάλη σας συμμετοχή. Το λόγο έχει η Δήμαρχος Σουλείου, κυρία Σταυρούλα Μπραήμη. Θα ήθελα να πω συγχαρητήρια σε αυτούς που σε αυτές τις δύσκολες εποχές επιμένουν να αγωνίζονται για να στηρίξουν τον τόπο. Επιμένουν να αγωνίζονται παρά το ότι κάποιοι σαν Κασάνδρες φέρνουν την καταστροφή. Γι' αυτό και εμείς, σαν Δήμος, στηρίζουμε την προσπάθεια του Εμπορικού Συλλόγου Παραμυθιάς, στηρίζουμε την προσπάθεια αυτών οι οποίοι όχι μόνο μέσω τέτοιων εκδηλώσεων, αλλά και στα καταστήματά τους καθημερινά βιώνουν τα προβλήματα, αλλά δεν το βάζουν κάτω. Προσπαθούν να κάνουν το καλύτερο. Τους γνωρίζετε όλοι, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κάποιοι γόνοι παλιών εμπορικών οικογενειών, κάποιοι νέοι επαγγελματίες, προσπαθούν να βοηθήσουν τις οικογένειές τους και τον τόπο. Αυτή η εκδήλωση φιλοδοξούμε να την κάνουμε θεσμό, όχι μόνο σαν ένα πανηγύρι, αλλά σαν κάτι το οποίο θα φέρει ανάπτυξη στην περιοχή. Για μια ακόμη φορά, σαν Δήμαρχος εκ μέρους όλου του Δήμου του Δημοτικού Συμβουλίου, εκφράζω τα συγχαρητήριά μου. Θα είμαστε δίπλα σας, θα είμαστε κοντά σας, όχι γιατί οφείλουμε να το κάνουμε, γιατί θέλουμε να το κάνουμε και με τέτοιες εκδηλώσεις θα βοηθήσουμε τον τόπο. Να είστε καλά, να είστε δυνατοί κύριε Πρόεδρε, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Έτσι κύριε Πάσχο, η Παραμυθιά ήταν και είναι ένα από τα σημαντικά κέντρα ανάπτυξης της Θεσπρωτείας και όχι μόνο, και θέλουμε και τη βοήθειά σας. Να είστε όλοι σας καλά και καλή διασκέδαση. Ο πρόεδρος των αυτοκινήτων Ιωαννίνων, κύριος Δευτέρης. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τον Εμπορικό Σύλλογο Παραμυθιάς και τον Δήμο Σουλείου για την πρόσκληση και κυρίως τον Λευτέρη τον Άκο που μας βοήθησε για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Και ευχόμαστε κάθε χρόνο και καλύτερα και υποσχόμαστε του χρόνου πάλι να είμαστε κι εμείς πάλι εδώ. Ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Θεσπρωτείας, κύριος Αλέκος Πάσχος, έναν σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Εδώ θα ήθελα να συγχαρώ αυτούς που σκέφτηκαν και είχαν την ιδέα αυτή για πρώτη φορά να γίνει αυτή η έκθεση τέλος πάντων στην Παραμυθιά. Θέλω να πιστεύω ότι θα γίνει θεσμός και σιγά σιγά χρόνο με το χρόνο να είναι πιο μεγάλη και να διαρκέσει πιο πολλές μέρες, ούτως ώστε να γίνει σημείο καταδοχέν και σημείο αναφοράς για την Παραμυθιά. Εμείς, ως σαν επιμελητήριο, είμαστε πάντα δίπλα στον Εμπορικό Σύλλογο, είναι σε όλους τους εμπορικούς συλλόγους και πολύ περισσότερο μάλιστα στην Παραμυθιά, που είναι ένας από τους πιο ζωντανούς και δραστήρους
εμπορικούς συλλόγους. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια για άλλη μια φορά στον Εμπορικό Σύλλογο, σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και σε όλους αυτούς που δούλεψαν για την επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ.